Το που στηρίχτηκε νομίζω είναι στο δέσιμο το οποίο έχει γίνει όλες αυτές τις μέρες, ειδικά όλων αυτών των καιρών που έχω έρθει στην Εθνική, από τον φροντιστή μέχρι και τον πρόεδρο, έχουμε γίνει όλοι μια οικογένεια. Έχουμε βάλει τις βάσεις κάτω για να μπει η ομάδα μέσα σε ένα σωστό δρόμο, όπως έχω πει αρκετές φορές. Και νομίζω αυτό φάνηκε και στη θέληση των παιχτών ψες, το πόσο πολύ ήθελαν να δώσουν το 100% των δυνατοτήτων τους, και αυτός ήταν ο στόχος και ο σκοπός μας, και από εκεί και πέρα αν ερχόταν και το αποτέλεσμα απέναντι σε μια πολύ δυνατή ομάδα, τότε θα είμαστε διπλά χαρούμενοι. Ευτυχήσαμε, παίξαμε καλό ποδόσφαιρο σε αρκετά διαστήματα, είχαμε και τον παράγοντα της τύχης σε κάποια άλλα διαστήματα, γιατί με αυτές τις ομάδες θέλεις και την τύχη, και νομίζω ότι πήραμε μια ιστορική νίκη εκτός έδρας απέναντι σε έναν πολύ μεγάλο αντίπαλο, τον οποίο μας αφήνει χαρούμενους. Πώς μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι αυτή η επιτυχία που είχαμε χτες βράδυ θα έχει και συνέχεια? Δεν θα είναι μια αναλαμπή, η εξαίρεση του κανόνα? Το αν θα έχει συνέχεια ή όχι, αυτό θα φανεί στη συνέχεια, γιατί κακά τα ψέματα δεν έχουμε να κάνουμε με εύκολους αντιπάλους. Είναι αντιπάλοι οι οποίοι οι περισσότεροι είναι πολύ πιο έμπειροι και δυνατοί από εμάς. Από εκεί και πέρα θα προσπαθήσουμε να δίνουμε όλες μας τις δυνάμεις μέσα στο γήπεδο. Εκείνο που έχω πει, ότι είναι πολύ σημαντικό να κάνεις τους παίχτες να περιμένουν τις 10 του Οκτώβρη να έρθουν στην Εθνική και να έχουν σαν προτεραιότητα την Εθνική. Αυτόν το έχουμε δει και το βλέπω καθημερινά στα πρόσωπα και στον τρόπο που λειτουργούν. Είδατε παίχτες που ήταν και τραυματίας, όπως ήταν ο Ηλίας ο Χαραλάμπους, και δεν ήθελε σε καμία περίπτωση να φύγει από την Εθνική, ήθελε να μείνει, να συνεχίσει εδώ μαζί με τα άλλα παιδιά. Αυτό λέει πολλά. Αυτό που υποσχόμαστε, ότι θα δίνουμε 100% των δυνατοτήτων μας. Τώρα αν έρχεται και το αποτέλεσμα, γιατί κακά τα ψέματα, ας μην πετάμε στα σύννεφα, είμαστε το outsider του ομίλου, είμαστε μια μικρή χώρα που προσπαθούμε να αλλάξουμε κάποια πράγματα. Σιγά σιγά έχω πει ότι είτε τώρα είτε με την πάροδο του χρόνου, αυτή η Εθνική πρέπει να μπει σε έναν δρόμο και να έχει μέλλον. Και το εύχομαι να γίνει όσο πιο σύντομα γίνει. Είχατε πει την παραμονή του αγώνα ότι θέλουμε να κερδίσουμε το σεβασμό της ποδοσφαιρικής Ευρώπης. Το χθεσινό αποτέλεσμα ήταν ένα βήμα προς την ορθή κατεύθυνση. Ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό να μπει η Κύπρος στο χάρτη της Ευρώπης σαν μια χώρα η οποία παίζει καλό ποδόσφαιρο, να τη σέβεται ο κάθε αντίπαλος, και η νίκη η χθεσινή νομίζω ότι ήταν ένα μικρό βήμα, όπως και το φιλικό που έχει γίνει και τα φιλικά που έχουν γίνει αυτόν τον καιρό που ήμουν εγώ, και με την Ιαπωνία και με την Κροατία. Αν και χάσαμε, νομίζω ότι έχουμε δείξει δείγματα αλλαγής σαν ομάδας, και το πιο σημαντικό είναι ότι βλέπω εγώ σαν προπονητής το δέσιμο που γίνεται και η θέληση των έμπειρων παιχτών με των νεαρών, να γίνεται ένα πάντρεμα, μια θέληση, και να λένε όλοι από μέσα τους ότι πάνω απ' όλα είναι η ομάδα και μετά τα άτομα, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, και φάνηκε και στο χθεσινό παιχνίδι ότι ο καθένας έχει δώσει κάτι περισσότερο για να πάρουμε αυτή την πολύ μεγάλη και ιστορική νίκη. Και αυτό που συζητούν οι ποδοσφαιριστές της ομάδας μας είναι να παίξουν και αυτοί σε γεμάτο γήπεδο, να νιώσουν την δύναμη της έδρας μαζί τους. Νομίζω ότι από την πλευρά τη δική μας έχω πει αρκετές φορές ότι θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τον κόσμο να έρθει στο γήπεδο με την όλη παρουσία μας μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Νομίζω ότι προσφέρεται αυτό το παιχνίδι που έρχεται τώρα με το Ισραήλ στην Κύπρο, και μετά το αποτέλεσμα να δούμε τον κόσμο να έρχεται και να αγκαλιάζει την Εθνική, και έχω πει αρκετές φορές ότι όλοι από την πλευρά τους, ο καθένας με το πόστον του, πρέπει να κάνει μια υπέρβαση για να καταφέρουμε να φέρουμε πίσω τον κόσμο, να αγαπήσει, όπως έγινε και στην Εθνική Ελλάδος, γιατί πραγματικά έχουν δείξει τα παιδιά ψες ότι έχουν ψυχή, έχουν θέληση, και νομίζω ότι αξίζει το αγκάλιασμα του κόσμου, όποια και να είναι η τελική κατάταξη της Εθνικής, είτε αυτό είναι
πρόκριση, είτε αυτό είναι καλή παρουσία και στη χειρότερη και να μην καταφέρουμε να προκριθούμε. Αυτό που προέχει είναι το αγκάλιασμα του κόσμου και οι καλές εμφανίσεις και να δίνουν το 100% των δυνατοτήτων τους, όπως έχω πει αρκετές φορές. Πριν τον αγώνα με τη Βοσνία, κύριε Χριστοδούλου, έγινε μια πολύ καλή προετοιμασία. 8 μέρες οι ποδοσφαιριστές μαζί, φιλικό με την Κροατία. Προσπάθεια μετάβαση στον τελικό προορισμό χωρίς ταλαιπωρία με ναυλωμένες πτήσεις. Όλα αυτά νομίζω βοηθούν και το δικό σας έργο για να προετοιμάσετε καλύτερα την ομάδα. Ναι, ήταν ένας σχεδιασμός ο οποίος έγινε εδώ και αρκετές μέρες, γιατί ήθελα την ομάδα να είναι όλοι κοντά, όπως και το φιλικό με την Ιαπωνία που δυστυχώς δεν τα καταφέραμε για κάποιους λόγους να είμαστε όλοι, και για λόγους κάποια παιδιά ήταν τραυματίες και αυτά που έχουν συμβεί στο δικό μας πρωτάθλημα, και έχω ζητήσει από την Ομοσπονδία να έρθω με αυτές τις 10 μέρες να έχουμε ένα φιλικό για να πάρουν συμμετοχή κάποιοι παίχτες στα πόδια τους κάποια λεπτά για να είναι τιμοπόλεμοι όλοι. Και είμαι πολύ χαρούμενος και τους ευχαριστώ θερμά τόσο τον πρόεδρο, τον κύριο Κουτσοκούμνη, ο οποίος ήταν εδώ μαζί μας, ήρθε με την αποστολή, αυτό λέει πολλά, όπως και τον κύριο Λοϊζίδη, ο οποίος όλοι μαζί ενωμένοι πήραν μια απόφαση και δεν μου αρνήθηκαν και ήρθαμε σε αυτή τη μίνι προετοιμασία, την οποία νομίζω ότι προετοιμαστήκαμε κατάλληλα και στο τέλος με τη βοήθεια του Θεού καταφέραμε αυτή όλη η δουλειά που έχει γίνει να μας ανταμείψει στο τέλος με 3 πολύτιμους βαθμούς.